Γεια σας. Είμαι ο Φέδωνος πολύ σκληρός. Όνομα και πράγμα. Μου λέει η μητέρα μου, παιδί μου σκληρό εσύ. Και έλεγα εγώ, δεν λες να είναι αλήθεια. Κι άμα το πας έτσι, πολύ σκληρός ήμουν μικρός, πολύ σκληρός είμαι τώρα. Τέλος πάντων, το μήνυμα που θέλω να περάσω από αυτή την ομιλία μου αυτή τη στιγμή. Τι γίνεται ρε παιδιά, τσότα γυρίσουμε εδώ πέρα. Τέλος πάντων. Εδώ είμαστε, εδώ είμαστε. Γεια σας. Και πάλι. Τέλος πάντων, μίλησα με κάτι φιλαράκια εδώ πέρα στην Αμερική, στο Λος Άντζελες. Και μου είπανε ρε παιδιά, εκεί στην Ελλάδα, εσείς περνάτε καλά. Φαγητό έχετε. Λεφτά έχετε. Εδώ πεινάνε ο κόσμος. Εμείς κάναμε μια καφετέρια ο κόλπος τις προάλλες. Τίποτα, πάτωσε το πράγμα. Χάλια πήγε το πράγμα. Το κάναμε κόμμα για να γλιτώσουμε κανένα φόρο. Τέλος πάντων, αυτό που θέλω να πω είναι το εξής. Το κόμμα λαϊκού. Τι είναι αυτό εκεί? Το κόμμα λαϊκού πολύ σκληρού συναγερμού θα κατέβει στις εκλογές τώρα, τον Ιούνιο, στις 17 Ιουνίου. Δεν ξέρω ακριβώς τι ώρα θα είναι, αλλά πηγαίνετε στο κοντινό σας περίπτερο για να δείτε τι γίνεται. Και άλλωστε μην κρυβόμαστε. Έχω προτάσεις. Είχα πάρει τηλέφωνο στη γραμματεία της Βουλής προάλλες και με συνδέσαμε το πάρκινγκ. Βγήκε ένας κύριος εκεί πέρα, Χάτζη. Του λέω, Χατζής ή Χάτζη? Όχι, μου λέει Χατζής. Χάτζη. Τέλος πάντων, ο άνθρωπος Αλβανός ήταν, του είπα την ιστορία μου. Μου λέει, εντάξει, κατέβα κάτω να πιούμε ένα καφεδάκι, να τα πούμε, να το συζητήσουμε, να γίνεις κάτι, να κάνεις ρε παιδί μου. Του λέω, εντάξει, θα έρθω. Επίσης μου λέει να φάμε καμιά φασολάδα. Του λέω, τι, πού την ξέρεις τη φασολάδα εσύ, του λέω? Αλβανική είναι η φασολάδα. Τέλος πάντων μου είπε ότι ήταν μισή-μισή. Και εκεί μου ήρθε ο πρώτος στόχος του κόμματος λαϊκού πολύ σκληρού συναγερμού να ενώσει την Αλβανία με την Ελλάδα και να γίνει μισή-μισή. Καλή ιδέα δεν είναι? Όλα καλά θα πάνε. Τέλος πάντων, κλείνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω για τον χρόνο που πήρατε, γιατί, εντάξει, έχετε κι άλλους δουλειές, ρε παιδί μου, τι να κάνουμε. Τι ήθελα να πω, μισό λεπτάκι. Το χάσα. Μου είχαν γράψει τα πράγματα. Το τέλος είναι, κλείνοντας, να ξέρετε ότι θα είμαι πάντα δίπλα σας, σε κάθε στιγμή, σε κάθε αγώνα, σε κάθε πορεία, σε κάθε φαγητό που θα έχετε. Σας βλέπω και με βλέπετε κι εσείς. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Τα λέμε. Φέδωνας, πολύ σκληρός. Κόλπος. Για να μην σας έρθει κόλπος. Αυτά. Τελειώσαμε? Οκ. Εντάξει, οκ. Ναι. Έλα, τελειώσαμε, άντε. Έλα, προχώρα. Έλα, Μέλτο, άντε, τελειώσαμε, πάμε, πήγε.